Γεια σας, είμαι ο Θοδωρής Ευστρατιάδης. Σας καλωσορίζω στο Nice Club. Θα ήθελα να σας δείξω τον τρόπο που μπορούμε να στρώσουμε το τραπέζι για ένα επίσημο γεύμα ή για κάποιο μπουφέ που έχουμε καλεσμένο στο σπίτι μας, για αγαπημένα πρόσωπα, για αγαπημένους φίλους. Ας θεωρήσουμε ότι έχουμε ένα επίσημο γεύμα με δύο πιάτα. Το μαχαίρι πάντα δεξιά, σε μία ευθεία, και το πυρούνι αριστερά. Να φεύγει λίγο το πυρούνι αριστερά λίγο πιο πάνω από το άλλο για το πρώτο πιάτο. Το πυρούνι και το κουτάλι του επιδορπίου. Ας δούμε τώρα τα ποτήρια μας. Το ποτήρι του νερού, το ποτήρι του λευκού κρασιού, του κόκκινου κρασιού και αν έχουμε κάποια επέτειο ή είναι κάποια γιορτή, το ποτήρι της σαμπάνιας. Σε περίπτωση που έχουμε μπουφέ, δεξιά μας πάει πάντα το μαχαίρι, κοιτώντας πάντα προς τα μέσα, και αριστερά το πυρούνι. Από πάνω το πυρούνι που πάντα κοιτάει προς το μαχαίρι του επιδορπίου και το κουτάλι επίσης που κοιτάει προς το πυρούνι. Η πετσέτα μας. Και στις δύο περιπτώσεις του μπουφέ αλλά και του σερβιριστού γεύματος χρησιμοποιούμε πάντα πιατάκι ψωμιού. Τα ποτήρια μας. Το ποτήρι του νερού που μπαίνει πάντα πάνω από το μαχαίρι και λίγο πιο αριστερά και το ποτήρι του κρασιού, ακριβώς κάτω από το ποτήρι του νερού. Έχουμε το σερβιριστό γεύμα. Θεωρούμε ότι έχει αφαιρέσει ο καλεσμένος την πετσέτα του και σερβίρουμε το πρώτο πιάτο. Πάντα από δεξιά. Αφού έχουν τελειώσει όλοι στο τραπέζι, αφαιρούμε το πρώτο πιάτο και το μαχαιροπύρουνο. Για να συνεχίσουμε για το δεύτερο πιάτο, το κυρίως πιάτο, το οποίο και αυτό το σερβίρουμε από δεξιά. Το κυρίως φαγητό βρίσκεται πάντα μπροστά στον καλεσμένο μας και πίσω η γαρνιτούρα. Αφού έχουν τελειώσει όλοι στο τραπέζι, μαζεύουμε και αυτό το πιάτο, που τα μαχαιροπύρουνα μπορεί να είναι στην οριζόντια μορφή ή στην κάθετη μορφή πιάτου. Μαζί με αυτό αποσύρουμε και το πιατάκι του ψωμιού, όπως και το αλατοπίπερο, που μπορούμε να τοποθετήσουμε πάντα ή πάνω από το τασάκι, αν υπάρχει τασάκι στο τραπέζι ή έχουμε καπνιστές, ή κάτω από το τασάκι. Πάντα το αλάτι στη δεξιά πλευρά. Κατεβάζουμε το πυρούνι αριστερά για το επιδόρπιο και το κουτάλι επίσης για το επιδόρπιο. Σερβίρουμε το επιδόρπιό μας, πάντα από δεξιά και αυτό. Αφού έχουν τελειώσει όλοι, μαζεύουμε το επιδόρπιο και έτσι ευχαριστήσαμε τον κόσμο που είχαμε καλέσει στο σπίτι μας, συγγενείς, αγαπημένους, φίλους. Από το Nice Club να έχετε καλά σερβιρίσματα. Γεια σας.